η ΔΕΙΑΝ εξυγχρονίζεται. Με 3 απλά βήματα, οι δημότες μας μπορούν να εξοφλούν τους λογαριασμούς τους εύκολα, γρήγορα και το σημαντικότερο, ανέξοδα. 5 αυτόματοι μηχανισμοί ίσπραξης λογαριασμών έχουν τοποθετηθεί σε 5 διαφορετικά σημεία του Δήμου μας. Πρώτα, σκανάρουμε το λογαριασμό. Αυτομάτως ο λογαριασμός εμφανίζεται πάνω εδώ που λέει «Σκανάρετε το λογαριασμό σας». Το επόμενο βήμα είναι το επόμενο. Εφόσον πατήσουμε επόμενο, βλέπουμε ότι ο λογαριασμός εμφανίζει το τελευταίο υπόλοιπο. Συμφωνούμε ότι είναι το τελευταίο υπόλοιπο και συζητάμε μισό λεπτό ότι θα πληρώσουμε. Αν θέλουμε να πληρώσουμε κάτι διαφορετικό, πατάμε πάνω στο λογαριασμό και επιλέγουμε αυτομάτως την άλλη πληρωμή. Αν θέλουμε 30 ευρώ, εδώ λέει 60,50. Αν θέλουμε να πληρώσουμε λιγότερο, μπορούμε να το επιλέξουμε. Εμείς επιλέγουμε να πληρώσουμε το λογαριασμό ολόκληρο. Πατάμε επόμενο. Μας βγάζει το μήνυμα, περνάμε την κάρτα. Ωραία, βάζουμε το PIN μας, βάλτε το PIN σας. Και OK. Επιτυχή συναλλαγή, μας βγάζει την αποδειξούλα μας, την παίρνουμε από κάτω και ο λογαριασμός πληρώθηκε. Πώς σας φάνηκε? Πάρα πολύ απλό. Πάρα πολύ ωραίο.